Λοιπόν, με την ευκαιρία για κάποιους χακεράδες που έχει ακουστεί ότι χτύπησαν την ιστοσελίδα του Πρωθυπουργού, θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα από τα λαμόγια όλα, κάτι δημάρχους Ρόδου, Φώτη Χατζηδιάκο, μ' ακούς, τους χαιρετισμούς μου, ψεύτη, και την άλλη την κυρία Καμά που πούλησε ολόκληρο καταμαράν χωρίς να πάρει μία σε έναν Τούρκο. Κάνουμε που λέτε αυτή την μικρή παρένθεση, ένα διάλειμμα, για να δώσουμε ένα μήνυμα σε αυτούς όλους τους χακεράδες που έχουν βάλει ως πρόγραμμα να ρίχνουν κάποιες ιστοσελίδες. Λοιπόν, για λάβετε υπόψη σας κύριοι το εξής. Εσείς μπορεί να ρίχνετε ιστοσελίδες, εμείς σας τα έχουμε πάρει όλα και τα βρακιά μαζί. Λοιπόν, εδώ είναι ο κύριος που είχε αγοράσει το καταμαράν, που δεν πλήρωσε ούτε €1. Κυρία Καμά, η δήμαρχος Στήλου, ξέρει πολύ καλά τι λέω. Αυτός εδώ ο οποίος το παίζει και λίγο γκουλενιστής και λίγο απ' όλα, παρότι είναι χρηματοδότης της τουρκικής αστυνομίας κατά τις πληροφορίες μας, που είναι επιβεβαιωμένες. Λοιπόν, αυτό το ξέρετε το προγραμματάκι, κύριοι χακεράδες Τούρκοι? Της αστυνομίας σας δεν είναι, που βγάζετε τα διαβατήρια και τις ταυτότητες? Γεια σου Φιλιππάκη της Δημοκρατίας, εσύ που με είπες εμένα προδότη, λαμόγιο. Σου πω εγώ σένα ποιος είναι ο προδότης, κερατά. Ας μην είχαμε προδότες στη χώρα μας και θα σου έλεγα εγώ, θα σε έκανα εσένα. Λοιπόν, ποιος είναι ο κύριος? Ο κύριος είναι αυτός. Και άμα το πατήσουμε αυτό, τι λέει? Να και ταυτότητα του κυρίου, να και η μάνα του και ο πατέρας του, να και πότε γεννήθηκε, να και που μένει, να και που είναι δηλωμένος, να και ποιος είναι ο πάππους του και η μάμη του και όλοι του. Λοιπόν, κάτσε το όλοι καλά, μη σας πάρει και σας σηκώσει κερατάδες. Ασύχτήρι.